Έχω μπροστά μου συνεχώς έναν καθρέφτη που με εμποδίζει ότι είναι πίσω του να δω. Δεν έχω δει ποτέ μου πιο μεγάλο ψεύτη και το χειρότερο είναι όμοιος εγώ. Δείχνει πολύ καλός ενώ εγώ δεν είμαι. Δείχνει κακός ενώ δεν είμαι αυτό. Όσοι μου λένε φίλε όπως είσαι μείνε, είναι όσοι χάψαν τον αντικατοπτρισμό. Έναν καθρέφτη συνεχώς έχω μπροστά μου, πάνω του πέφτει και ραγίζει την καρδιά μου. Πάνω του πέφτει και ραγίζει την καρδιά μου. Έναν καθρέφτη συνεχώς έχω μπροστά μου. Αν τα νακλά αυτά που θέλουν οι γυναίκες και έτσι τις πείθει ότι με το άλλο τους μισώ. Μπροστά του δίνονται, του λένε γλυκές κουβέντες. Πίσω από το τζάμι εγώ όλο μοναχός κοιτώ. Κάνει παιχνίδι ως και με τα πρότυπά μου, τις θείες φωνές που μιλούσανε παιδί. Τις φέρνω απέναντι μου και στα κινητά μου πάω να τις φτάσω και τσουγκρίζω στο γυαλί μαζί. Ξέρω πως όλοι πια πιστεύουν σε καθρέφτες, σε οθόνες, σε φωτοτυπίες και προβολής. Μέχρι παιχνίδια έχουν βγάλει που οι παίκτες ζουν σε μια γυάλα και τους βλέπουμε όλοι εμείς. Μα εγώ θα κάνω τον καθρέφτη μου κομμάτια. Ξέρω ότι αυτό που κρύβει πίσω του είσαι εσύ. Εσύ που ψάχνεις μες στα μαύρα σου τα μάτια να καθρεφτήσεις μόνο εμένα στη ζωή. Ευχαριστώ όλα δίνεις. Και φυσικά δεν χρειάζεται να σας την παρουσιάσω. Έχει παρουσιαστεί μόνη της στις ζωές μας σαν πλανήτης. Είναι από τις καλύτερες φίλες που έχω γνωρίσει τα τελευταία χρόνια. Ένας σπουδαίος άνθρωπος και αυτή και όλη της παρέα. Και ο Θέμης και ο Γεράσιμος ο Ευαγγελάτος, ο οποίος είναι ρεματζορίτης φοβερός και ο οποίος εκμολύθηκε μαζί μας στο πρόγραμμα. Κυρίες και κύριοι, Νατάσα Μποφίλη. Θα ήθελα και εγώ να σας πω δύο λόγια. Αισθάνομαι ίσως και πιο περήφανη από ποτέ για αυτή την πρωτοβουλία, για αυτή την προσπάθεια που κάναμε με τα παιδιά, χωρίς κανέναν στόχο πέραν από την αγάπη που έχουμε ένας για τον άλλον, την αγάπη μας για τη μουσική και την επιθυμία μας να έχουμε μια κοινή φωνή, η οποία θα λέει όχι σε αυτά που δεν μας αρέσουν και θα μας κάνει να θέλουμε να πούμε ότι αντιστεκόμαστε με όποιο τρόπο μπορούμε. Η μουσική πάντα ανυψώνει το φρόνημα, όπως πολύ ωραία κάποια στιγμή άκουσα να λέει μια πολύ σπουδαία γυναίκα. Και έτσι
τελικά έγινε. Καταφέραμε μετά από τόσο καιρό να το οργανώσουμε, να συσπηρωθούμε, να αγαπηθούμε ακόμη περισσότερο και να σας παρουσιάσουμε αυτή τη συναυλία που ουσιαστικά δεν είναι συναυλία, αλλά είναι ένα βράδυ παρέας, αγάπης, αλληλεγγύης και προσπάθειες για τη δικαιοσύνη, την ισότητα και για όλα αυτά που μας κάνουν να λεγόμαστε άνθρωποι. Μεγάλη μου τιμή λοιπόν που ανήκω στους αγάπητες, στην αγάπη ρε Ματζόρε. Το επόμενο τραγούδι είναι ένα τραγούδι με το οποίο μεγάλωσα, ένα τραγούδι που έμαθα από τον παπά μου. Πολύ σπουδαίο τραγούδι. Λοιπόν, το αφιερώνω σε όλους. Δεν είμαι πιανίστρια.